Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι του Ναργιλέ. Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μας. Είμαι ο Μίσα, είναι ο Δημήτρης, πίσω από την κάμερα είναι ο Τζίο. Είμαστε οι σεφ και στο σημερινό μας βιντεάκι εντάσσουμε μια νέα κατηγορία στο κανάλι. Όπως είπαμε, παιδιά, φέτος θα δείξουμε και λίγο διαφορετικά βίντεο. Δεν θα μείνουμε μόνο στα reviews προϊόντων, καπνών, καταστημάτων και γενικά στο πολύ product concentrated περιεχόμενο. Δεν ήταν σωστή αυτή η έκφραση. Πάμε να δείξουμε και λίγο διαφορετικά πράγματα. Σήμερα... Πάμε να δούμε τον αγώνα! Πάμε να δούμε τον αγώνα! Πάμε να δούμε τον αγώνα! Λοιπόν, σήμερα, παιδιά, θα μιλήσουμε tips για ναργιλετζίδες. Θα προσπαθήσουμε, ας πούμε, από την προσωπική μας εμπειρία, διότι έχουμε δουλέψει και οι δύο στον χώρο σαν ναργιλετζίδες. Βέβαια, για όχι πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, η αλήθεια είναι και οι δύο, δεν έχουμε και πολλά γαλόνια. Αλλά ό,τι έχουμε μπορέσει να πάρουμε από αυτή την εμπειρία, είπαμε να το μοιραστούμε μαζί σας και να κάνουμε έτσι ένα βιντεάκι μιλώντας για κάποια tips προς ναργιλετζίδες, ώστε να βελτιώσετε την προσωπική σας εμπειρία στη δουλειά και φυσικά να βελτιώσετε και την εμπειρία των καλεσμένων σας, αυτή που δίνετε στον πελάτη και αυτή που είναι που μετράει τελικά στη δουλειά μας. Δημήτρη. Να πω, θα ήθελα να ξεκινήσω το βίντεο με μια βασική αρχή που το συζητούσαμε και πριν. Ότι ο ναργιλετζής για μένα προσωπικά δεν πρέπει να εξυπηρετεί τον εαυτό του, αλλά πρέπει να εξυπηρετεί τον πελάτη. Δηλαδή, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δουλεύουν στον χώρο του ναργιλέ και δεν καπνίζουν βαριά και αρνούνται να στρώσουν βαριά. Πάει ο άλλος, του λέει: θέλω να βαρύ φίλο. Του λέει: τι βαρύ, δεν έχει βαρύ, δεν γίνεται. Δεν πάνε προς τα θέλω του πελάτη, αλλά μένουν στο δικό τους τρόπο. Επίσης, άμα πάει κάτι λάθος, δεν το παίρνουν πάνω τους να κοιτάξουν να το φτιάξουν. Αυτό είναι. Δεν σ' αρέσει εσένα. Είναι νομίζω κάτι που είναι πολύ βασικό πρωτού. Και το αντίθετο, αυτοί που καπνίζουν, ας πούμε, πιο ελαφριά, όταν του ζητάς κάτι βαρύ, σου λέει: δεν μπορώ να στο κάνω βαρύ, δεν γίνεται βαρύ. Σε αυτό το σημείο, εντάξει, παίζει ρόλο και η εμπειρία του καταναλωτή και του πελάτη, έτσι, γιατί ο πελάτης μπορεί να μην ξέρει πάντα τι θέλει ακριβώς. Αυτή είναι και η δουλειά του ναργιλετζή. Με τις γνώσεις και την εμπειρία που έχει, να καταφέρει να καταλάβει τι ζητάει ο πελάτης, γιατί το βαρύ έχει πολλές. Επίσης, οφείλει να ενημερώσει ότι ξέρεις κάτι, μπορούμε να το κάνουμε πιο βαρύ, αλλά δεν σου εγγυάμαι ότι με την ποιότητα καπνού που δουλεύω, ότι θα σου δώσει το αποτέλεσμα που θέλεις. Ότι θα κρατήσει, και θα πάρεις μια κάψα, μια έντονη μενθόλη. Δεν είναι απαραίτητο ότι εσύ το ζητάς το βαρύ γιατί μπορεί να έχει καπνίσει αλλού βαρύ. Αλλά άμα αυτό έχει γεύσεις έντονες σε μενθόλη, δεν θα είναι ευχάριστο, θα είναι και καπνίσει παγάκια. Παιδιά, το πιο βασικό για μένα όταν δουλεύεις σε αυτό το τομέα είναι να θυμάσαι ότι εξυπηρετείς και προσφέρεις μια παροχή υπηρεσιών. Δεν είναι όπως ένας σερβιτόρος θα αφήσει ένα ποτό, θα αφήσει ένα καφέ, θα αφήσει ένα νερό και τελείωσε η δουλειά του. Είναι πολύ σημαντικό να δίνεις την προσοχή στον πελάτη, ακόμη και αν δεν έχεις τον χρόνο να του αφιερώσεις όλη σου την ώρα που θα ήθελες να του αφιερώσεις, να του δείχνεις όσο μπορείς με οποιοδήποτε τρόπο ότι τον σκέφτεσαι, ότι μπορεί να τρέξεις, αλλά είσαι εκεί για αυτόν. Θα είναι μια ματιά, θα είναι ένα ανέβημα. Ακόμα και όταν, ας πούμε, εσύ καίγεσαι και τρέχεις και θέλει κάτι να σου πει, μπορείς απλά να του κουνήσεις το κεφάλι για να καταλάβει ότι τον έχεις δει και να πας σε 5 λεπτά, σε 2 λεπτά, σε 1 λεπτό. Γενικά πρέπει να κάνεις τον κόσμο σου να αισθάνεται ότι είσαι εκεί για αυτόν και ότι όση δουλειά και να έχεις, μπορείς να τον προσέξεις και μπορείς να βρεις τον χρόνο να του αφιερώσεις ώστε να έχει ευχάριστη εμπειρία. Αυτό είναι το πάνω. Πάνω σε αυτό επίσης να πω ότι είναι πολύ σημαντική για μένα, παιδιά, η ευγένεια όταν σερβίρουμε τον ναργιλέ. Είναι απαράβατος κανόνας. Θα σερβίρουμε τον ναργιλέ, θα τον προσφέρουμε, θα ρωτήσουμε: σας άρεσε, δεν σας άρεσε, θέλετε να το αλλάξω, σας καλύπτει, σας φαίνεται βαρύ, σας φαίνεται ελαφρύ. Μπορείτε με πολλά tricks που υπάρχουν και να το βαρύνετε και να το ελαφρύνετε. Σε περίπτωση που δεν έχει αρέσει τον πελάτη, αν το μαγαζί σας το επιτρέπει, μπορείτε να το αλλάξετε. Αν το μαγαζί είναι πιο αυστηρό σε αυτή την πολιτική, μπορείτε να το καλύψετε, ας πούμε, να του πείτε ότι αυτό ζήτησες, αυτό παρέχει. Λυπάμαι αν δεν σ' αρέσει τόσο, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι, ας πούμε, πάνω σε αυτό. Γενικά, είναι πολύ σημαντικό να συζητάτε με τον πελάτη και να του δείχνετε ότι τον καταλαβαίνετε και θέλετε να του προσφέρετε την καλύτερη δυνατή εμπειρία. Όπως θα θέλατε εσείς να περάσετε καλά όταν θα βγείτε να κάνετε ένα ναργιλέ και θέλετε να σας περιποιηθούν, είναι πολύ σημαντικό να το δείχνουμε και στον πελάτη. Εντάξει, τα περισσότερα tips είναι και τεχνικά. Αυτά που λέμε τώρα που ξεκινήσαμε είναι λίγο πιο θεωρητικά και λίγο πιο γενικά. Θα μπορούμε να μπούμε και σε πιο συγκεκριμένα tips όσον αφορά την εξυπηρέτηση. Για μένα δηλαδή, ο καλός ναργιλετζής πρέπει να έχει πάντα κάρτουνα. Είτε έχει μία παρέα στο μαγαζί, είτε έχει 10, ανάλογα με την κίνηση και με το πώς βλέπει τον κόσμο και γνωρίζει λίγο πολύ το μαγαζί, ποιες ώρες είναι οι ώρες αιχμής, πότε πλακώνει ο κόσμος. Πρέπει να έχει κάνει την κατάλληλη προετοιμασία ώστε να είναι έτοιμος να δεχτεί και το μεγάλο φόρτο εργασίας και τις μαζεμένες παραγγελίες. Συζητάμε τώρα και λέμε ότι να είναι ένα bar station το οποίο δεν έχει παγάκια. Πρέπει να πάει να τα φτιάξει. Δεν γίνεται. Πρέπει να έχει πάντα on stock παγάκια. Αυτό πρέπει να έχει πάντα on stock κάρβουνα.
Είναι το πιο φτηνό υλικό μέσα στο πόστο, αναλώσιμο. Είναι πολύ προτιμότερο να πετάξετε 10 περιττά κάρβουνα που εν τέλει δεν τα αξιοποιήσατε ή να τα κρατήσετε στον παπά σας για να κάνετε περισσότερες αλλαγές, να μπορείτε να ανάψετε ένα πύληνο αν θέλετε να δώσετε λίγη παραπάνω θερμοκρασία, αν θέλετε να βγάλετε ένα μεγάλο κάρβουνο από ένα πύληνο που ανεβάζει τη θερμοκρασία ώστε να τη ρίξετε, να βάλετε ένα πιο μικρό. Δεν πάνε χαμένα. Σε μεταξύ μας συζητήσεις έχω ακούσει άπειρη γκρίνια από ναργιλετζίδες να λένε για τα κάρβουνα. Αυτός μου ζήτησε 2 αλλαγές, αυτός μου ζήτησε 3 αλλαγές. Δηλαδή, από εκεί καταλαβαίνεις ότι ο άλλος δουλεύει απλά για να σερβίρει εκείνο το πύληνο όπως. Δεν νοιάζει ο πελάτης να φύγει ευχαριστημένος, άλλος μπορεί να θέλει αλλαγή κάθε 10 λεπτά, 15, 20. Κανένας δεν θέλει κάθε 10 λεπτά. Ναι, λέμε στην περίπτωση που είναι ένας πελάτης ακραίος, ας πούμε. Ακόμα και αυτό, αν θέλεις από την πλευρά σου, σαν υπάλληλος, να πάρεις κάτι από αυτόν τον πελάτη, είτε είναι ένα tip, είτε είναι μια καλή κριτική, πρέπει να το κάνεις αυτό και μετά να ζητήσεις τι θες να ζητήσεις. Όχι το tip, δεν το ζητάς, αλλά λες ότι άμα θέλετε κάντε μια κριτική ή οτιδήποτε. Που και αυτό είναι. Για όπως σε όλες τις βιομηχανίες που έχουν να κάνουν με πελάτη, δεν είναι τυχαίο ότι ο πελάτης έχει πάντα δίκιο και είναι λογικό ότι θα συναντήσετε πολλούς πελάτες οι οποίοι θα είναι περίεργοι, απαιτητικοί, αυστηροί, αγενείς, στραβοί, πείτε το όπως θέλετε. Η δουλειά μας είναι πάντα, ακόμη και σε αυτόν ο οποίος είναι πολύ απαιτητικός, να προσπαθήσουμε να τον ικανοποιήσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα μπορούμε. Και είναι επίσης σημαντικό να εξηγείτε στους πελάτες. Μπορεί να θέλουν να κάνουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο, ο οποίος να τον θεωρείτε εσείς ήδη λάθος και μπορεί αντικειμενικά δεν υπάρχει, αλλά μπορεί κατά γενική ομολογία να είναι λάθος. Αν αυτό είναι που θέλει ο πελάτης, καλώς ή κακώς αυτό είναι που θα κάνετε και μπορείτε ταυτόχρονα να εξηγήσετε στον πελάτη γιατί αυτό που σας ζητάει είναι λάθος. Αν εσείς κάνετε αλλαγή στα κάρβουνα και θέλετε να βάλετε ένα φρέσκο κάρβουνο και ένα από τα ήδη υπάρχοντα ώστε να μην ανεβάσετε στο Θεό τη θερμοκρασία την αργυλέ και τον κάψετε, και ο πελάτης σας πει: εγώ θέλω 2 καινούρια, 2 φρέσκα, θα του πείτε: είναι δική σας ευθύνη, μπορώ να σας βάλω 2 καινούρια. Εγώ πιστεύω ότι θα καεί ο ναργυλές. Από εκεί πέρα, αν καεί, είναι δική σας ευθύνη. Μπορεί να σας πει αυτός: οκ, βάλτε και σκαεί. Από εκεί και πέρα, το σερβίρεις όπως το ζητάει ο πελάτης και δεν έχεις καμία ευθύνη, τον έχεις ενημερώσει. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, να συνομιλείτε με τους πελάτες, να τους εμπνέετε σιγουριά και εμπιστοσύνη, να τους εμπνέετε ότι ξέρετε τι κάνετε, ότι δεν κάνετε τίποτα στην τύχη και ότι όλα όσα κάνετε είναι με γνώμονα τη δική τους ευχαρίστηση και όχι επειδή έτσι σας κάπνισε και απλά θέλετε να τελειώνετε, όπως λέει και ο Δημήτρης, να ξεμπερδεύετε, να μην σας ζαλίζουν και τα σχετικά. Πάνω σε αυτό, βέβαια, επειδή μόλις τώρα είπα για αυστηρούς πελάτες, αγενείς κτλ., ένα άλλο σημείο το οποίο εγώ θεωρώ πάρα πολύ βασικό στην εξυπηρέτηση πελατών, και πάλι είτε είστε ναργιλετζής, είτε είστε σερβιτόρος, είτε είστε οτιδήποτε, πρέπει, παιδιά, όπως σέβεστε τον εαυτό σας και σέβεστε τον πελάτη και εμπνέετε, θέλετε να εμπνέετε αυτό το σεβασμό, να πρέπει να τον απαιτείτε κιόλας. Προσωπικά δεν αφήνω σε κανέναν να με υποβαθμίσει, να με προσβάλλει την ώρα της δουλειάς, να μου πει, μπορεί να μην του αρέσουν οι ναργιλές που του έφτιαξα. Είναι απολύτως δεκτό, σεβαστό, κατανοητό, συμβαίνει, εννοείται, κανείς δεν είναι τέλειος, κανείς δεν βγάζει όλα τα πύληνα σωστά. Όμως είναι άλλο πράγμα να σας πει κάποιος ότι ο ναργιλές που με έφτιαξες δεν μου αρέσει ή δεν καπνίζεται ή οτιδήποτε, και είναι άλλο πράγμα να σου πει δεν έχεις ιδέα τι έκανες, είσαι άσχετος, δεν ξέρεις κτλ. Εγώ προσωπικά το θεωρώ πολύ βασικό κριτήριο για έναν σωστό ναργιλετζή, να έχει σιγουριά, να έχει πείσει στον εαυτό του και να μην αφήνει σε κανένα να τον υποβιβάζει, να του μιλάει άσχημα. Μου έχουν τύχει παραδείγματα που δεν μου άρεσε ο τρόπος που μου μίλησε ο πελάτης. Εκείνη τη στιγμή φυσικά δεν είναι σωστό να έρθετε σε αντιπαράθεση γιατί δεν κερδίζετε τίποτα. Μπορείτε να το αναφέρετε σε κάποιον ανώτερό σας, να κάνουν αυτοί αυτό που πρέπει να κάνουν. Στην τελική, ακόμη και αν πρέπει, αν σας πει ο υπεύθυνος να το καταπιείτε, πρέπει να δείξετε με έναν τρόπο στον πελάτη ότι δεν σας αρέσει αυτή η συμπεριφορά, δεν τη δέχεστε, να μην του δώσετε παραπάνω θάρρος από όσο χρειάζεται. Φυσικά, χωρίς να τον προσβάλλετε, χωρίς να τον βρίσετε, χωρίς να είστε αγενείς, αλλά να του πείτε ότι ξέρεις κάτι, δεν σου άρεσε, οκ, δεκτό. Ούτε άχρηστος είμαι, ξέρω πολύ καλά τι κάνω, δεν είναι η πρώτη φορά που σερβίρω, έχω σερβίρει πολλές φορές. Δεκτό ότι δεν σου άρεσε, μπορώ να στο αλλάξω. Τελειώνει εκεί η κουβέντα. Ή αντίστοιχα, αν σου πει κάποιος, ας πούμε, άργησες, με ξέχασες κτλ. Με ξέχασες. Μπορείς όμως να το εξηγήσεις ότι υπάρχει αυξημένος φόρτος της δουλειάς, με συγχωρείτε, γνωρίζω ότι έχει αργήσει λιγάκι, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να στο φέρουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Και τελειώνει εκεί η κουβέντα. Αυτό βέβαια πηγάζει και από το πόση εμπιστοσύνη έχετε στις δυνάμεις σας και πόσο καλά αισθάνεστε για αυτά που ξέρετε. Οπότε, φυσικά, ένα κριτήριο ενός καλού ναργιλετζή είναι, παιδιά, και να γνωρίζει, να καπνίζει από μόνος του, να δοκιμάζει, να πειραματίζεται, να έχει μεγάλη εμπειρία πάνω σε αυτό το κομμάτι, ώστε να μπορεί να καλύψει και όλα τα είδη πελατών, αυτούς που θέλουν το ελαφρύ, αυτούς που θέλουν το βαρύ, αυτούς που θέλουν το κάτι πιο ιδιαίτερο,
και να μην δέχεται από κανέναν τα αρνητικά σχόλια. Γιατί αν δεν ξέρεις τι έχεις φτιάξει και κάποιος σου πει αυτός ο ναργιλής είναι χάλια, θα πεις δεν είναι χάλια. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις την αντίληψη να κρίνεις αυτό που σερβίρεις και να πεις ότι ξέρεις τι, οκ, δεν το πέτυχα. Ο πελάτης μπορεί να έχει δίκιο. Δεν είναι ωραίο, θα το αλλάξω. Αν όμως ξέρεις ότι το έχεις κάνει σωστά, το έχεις δοκιμάσει. Εμένα προσωπικά αυτό μου έχει τύχει. Έχω σερβίρει ναργιλέ σε πελάτη και μου λέει με μεγάλη αγένεια, μου λέει τι είναι αυτό δεν καπνίζεται, είναι απέσιο. Του λέω οκ, εφόσον είναι σάρις, θα σας το αλλάξω αμέσως. Φεύγω, το παίρνω πίσω, πάω στο πόστο. Το είχα δοκιμάσει με ένα προσωπικό που μου είχε αρέσει πάρα πολύ. Ήμουν πολύ περήφανος για αυτό που είχα φτιάξει. Το δίνω να το δοκιμάσει ο συνάδελφός μου, μου λέει σου γύρισε αυτό το ναργιλέ πίσω, είναι σούπερ. Λέω και εγώ έτσι λέω. Το δίνω να το δοκιμάσει ένας άλλος πελάτης, μου λέει τι είναι αυτό, θέλω να το καπνίσω. Σας το λέω αυτό γιατί είναι ένα καθαρά υποκειμενικό κριτήριο για τη γεύση και ο ναργιλές γενικά σαν φιλοσοφία είναι σίγουρα καθαρά υποκειμενικός. Δεν μπορεί να αρέσει σε όλους τα ίδια. Το ότι κάτι δεν άρεσε σε κάποιον δεν σημαίνει ότι είναι κακό ή ότι δεν κάνει ή οτιδήποτε. Οπότε αυτά όσον αφορά λίγο την θεωρία από τη δική μου πλευρά. Δεν ξέρω, Δημήτρη, αν θες να περάσει λίγο πιο πρακτικά tips. Από τη δική σου εμπειρία, επειδή δούλευες σε ένα πόστο το οποίο είχε πολύ μεγάλο φόρτο εργασίας και τύχε να δουλεύεις και μόνος σου κάποιες φορές. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάποια tips στους ναργιλετζίδες ώστε πώς να διαχειρίζονται το φόρτο, την προετοιμασία, τι πρέπει να έχουν κάνει. Το πιο σημαντικό, γενικά ο ναργιλές είναι σαν τις κουζίνες, είναι θέματα τακτικής. Το πιο σημαντικό για μένα είναι να μην τα έχεις χαμένα, να μην τα αφήνεις δεξιά και αριστερά τα πράγματα. Να ξέρεις ότι οι τσιμπίδες μου πάντα είναι εδώ, τα κάρβουνα μου πάντα είναι εδώ, πάντα οι γεύσεις μου είναι εκεί. Να τα κάνεις τα πράγματα με μία σειρά. Οργάνωση δηλαδή. Ναι. Ακόμα και όταν έρχονται παραγγελίες, ας πούμε, για μένα το απόλυτο tip είναι, επειδή δεν είχαμε αυτοματοποιημένο σύστημα, αλλά ακόμα και όταν έχεις, το κάθε πύληνο πατούσε πάνω σε ένα χαρτάκι. Οπότε έγραφες ή έβγαινε από το μηχάνημα γάμα 3, tingle tangle. Έπαιρνες το tingle tangle, το έστρωνες, έβαζες τα κάρβουνα πάνω, το ακουμπούσες πάνω στο χαρτάκι. Αν έχεις δεύτερο άτομο να σε βοηθάει, διαβάζει και το που πάει και το τι είναι. Κάτι άλλο που κάναμε εμείς στο πόστο είναι γράφαμε ώρες. Γράφαμε στο πύλο την ώρα που ήρθε η παραγγελία και δίπλα σε ένα χαρτί τι ώρα έφυγε. Οπότε εγώ ανέτρεχα στο χαρτί μου και έβλεπα ότι το tingle tangle βγήκε 9 και 20. Οπότε με το ρολόι είχα και για να είστε ακριβείς στις αλλαγές του. Που αυτό δεν γίνεται με το PDA, γιατί το PDA βγαίνει, το πετάς. Είναι ένα σύστημα περισσότερο για τα χρηματοοικονομικά της επιχείρησης, για να ξέρεις τι έδωσε και το τι όχι. Για να σε κάνει καλύτερο ναργιλετζή δεν σε κάνει το PDA. Οπότε εμείς είχαμε χαρτί και σημειώναμε παραγγελία και ώρα. Οπότε είχα το νου μου και για να πληρωθώ, αλλά και για να έχει ο πελάτης την καλύτερη εξυπηρέτηση. Γιατί όταν έχεις 10 πύληνα που βγήκαν μαζί, ναι, μεν όλα ήταν γύρω στις 9, αλλά δεν βγήκαν όλα 9. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, να έχεις και αυτό που λέει ο Δημήτρης. Αν δεν έχεις την αντίληψη και την εμπειρία να το κάνεις natural φυσικά, να μπορείς να έχεις οργανωθεί ώστε να σημειώνεις για να γνωρίζεις να μην χάνεσαι. Γιατί καλώς ή κακώς η εξυπηρέτηση είναι το Α και το Μέγα στο ναργιλέ. Μπορεί να σερβίρεις ένα πολύ ωραίο ναργιλέ. Αν όμως τον αφήσεις στο τραπέζι και τον παρατήσεις εκεί και επιστρέψεις μετά από μια μισή ώρα που έφυγε ο πελάτης για να το μαζέψεις, κατά πάσα πιθανότητα ο πελάτης δεν θα μείνει ικανοποιημένος. Αν σερβίρεις έναν μέτριο ναργιλέ, για τον οποίο είσαι συνέχεια εκεί, περάσεις το σερβίρεις, μετά από 5-10 λεπτά ξαναπεράσεις να πεις παιδιά σας αρέσει, είναι όλα εντάξει, θέλετε να κάνουμε κάτι, σου πούνε είναι OK. Στη μισή ώρα κάνεις την αλλαγή. Στις 45 λεπτά ξαναπάς, πεις είναι όλα εντάξει παιδιά, είναι ο ναργιλές OK, συνεχίζει να είναι γευστικός και ωραίος, σου πούνε ναι. Όταν δίνεις τον πελάτη τον προσέχεις και του αφιερώνεις τον χρόνο για αυτόν τον ίδιο, το εκτιμάνε όλοι πάρα πολύ και είναι ένα μεγάλο μυστικό. Εγώ προσωπικά έχει τύχει πολλές φορές να σερβίρω έναν ναργιλέ, ο οποίος δεν με έχει ξετρελάνει γευστικά, αλλά ο τρόπος με τον οποίο τον παρουσιάζω και ο τρόπος με τον οποίο τον διαχειρίζομαι κατά τη διάρκεια του session του καπνίσματος, πιστέψτε με, έχει αφήσει πολλούς πελάτες πολύ πιο ευχαριστημένους από το να τους σερβίρω έναν πολύ ωραίο ναργιλέ, ο οποίος να τους ενθουσιάσει αρχικά και μετά να μην έχω τον χρόνο να τους προσέξω. Αυτό είναι ένα πολύ βασικό tip, η εξυπηρέτηση και οι αλλαγές να είναι στην ώρα τους, να είσαι alert γενικά με όλα τα τραπέζια, να ρίχνεις μια ματιά να βλέπεις αυτός ο ναργιλές δεν καπνίζει, δεν βγάζει ντουμάνι. Τι γίνεται, μάλλον έχει πέσει θερμοκρασία, χρειάζεται κάρβουνο. Ο άλλος ναργιλές βλέπεις μια παρέα, μπορεί ο άλλος να πνίγεται, να μην μπορεί να το καπνίσει. Πας εκεί, λες παιδιά, θέλω να σου το ελαφρύνω. Μπορεί να σου πει όχι, είναι OK, πνίγηκα ή όχι, είναι OK, εγώ δεν μπορώ, οι άλλοι μπορούν. Είναι σημαντικό να δείχνεις ότι νοιάζεσαι. Στο ναργιλέ είσαι σε ένα πόστο που είσαι υπεύθυνος για όλα. Τι εννοώ. Στα μαγαζιά, πούμε, για το ποτό, το πώς γίνεται, είναι υπεύθυνος ο μπάρμαν. Οπότε ο σερβιτόρος δεν έχει κάποιο λόγο πάνω στο κοκτέιλ. Μπορεί να πει ο άλλος, δεν μ' άρεσε, θα το πω στον μπάρμαν. Εσύ έχεις τον έλεγχο όλου του πράγματος, οπότε έχεις και άλλη ευθύνη. With great force comes great responsibility. With great power comes great responsibility.
Είναι αυτό. Είναι όλα πάνω σου. Κάτι που θεωρώ απαράδεκτο είναι κάποιοι ναργιλιτζίδες οι οποίοι δεν δοκιμάζουν. Δηλαδή, πας σε μαγαζί που σερβίρει μαύρο καπνό και δεν καπνίζουν μαύρο καπνό. Και το λένε. Είναι OK να μην καπνίζεις. Είναι OK να μην μπορείς να το διαχειριστείς και να φωνάξεις κάποιον άλλον που καπνίζει. Δεν είναι OK να λες στον πελάτη ότι σου πουλάω κάτι το οποίο εγώ δεν καταναλώνω. Το θεωρώ. Ναι, αν είσαι σε κάποιο μαγαζί το οποίο έχει και αυτή την επιλογή, καλός ή κακός μπορεί να μην σου αρέσει προσωπικά, αλλά πρέπει να το κάνεις. Και εγώ πλέον καπνίζω αποκλειστικά μαύρο καπνό. Οι περισσότεροι πελάτες θα ζητήσουν ξανθό καπνό. Εγώ προσωπικά τα μπολ που του σερβίρω δεν θα τα κάπνιζα. Όχι επειδή είναι κακά, απλώς επειδή δεν με ικανοποιούν. Δεν σημαίνει ότι δεν θα το σερβίρω, δεν θα το δοκιμάσω, δεν θα το. Και η άλλη μάστιγα που καπνίζει μαύρο καπνό και σερβίρει ξανθό καπνό και λέει τι θα καπνίσει ξανθό καπνό και όσο να πάρουν τον πελάτη και κάνει τον πελάτη να νιώθει ότι αυτό που θέλω να μου πουλήσει, άλλο στην ουσία δεν θέλω να το πουλήσει, θέλω να μου πουλήσει κάτι άλλο. Εντάξει, δεν έχουμε πει κάποια πολύ βασικά πράγματα. Τώρα το κομμάτι της καθαριότητας νομίζω ότι είναι αδιαπραγμάτευτο. Δηλαδή έχει τύχει όμως, το αναφέρω γιατί έχει τύχει να πάω σε μαγαζιά να μου σερβίρουν αργυλέ με βρώμικη γυάλα, με στίγματα πάνω στην καρδιά, πάνω στο πιατάκι, σε πολύ κακή κατάσταση. Αυτό εγώ προσωπικά το θεωρώ αδιαπραγμάτευτη αρχή για ένα καλό ναργιλετζή. Δεν μπορώ να συζητήσω για τίποτα από όλα αυτά που είπαμε ως τώρα, αν δεν υπάρχουν καθαροί ναργιλέδες να πλένονται μετά από κάθε χρήση, είτε αν υπάρχει ατμοποιητής είτε με κάποιο άλλο τρόπο ώστε να καθαρίζονται σωστά. Δεν διανοούμε να μιλήσω ούτε για εξυπηρέτηση, ούτε για καλό σέρβις, ούτε για στρώσιμο στα πύληνα, ούτε για μιξόλοζη. Προσωπικά θέλω να σας πω ότι 7 στα 10 Sisa Catering, δηλαδή εταιρείες που υπάρχουν σε υπάρχοντα καταστήματα, δεν χρησιμοποιούν ατμοποιητή. Δηλαδή το λάστιχο, έτσι όπως βγαίνει, πλένεται ναι μεν όλος ο ναργιλές, οπότε στα μάτια σου φαίνεται καθαρός, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι. Εντάξει, δεν έχω να σχολιάσω κάτι παιδιά πάνω σε αυτό. Αν σας επιτρέπει ο ρόλος σας και η θέση που έχετε και το θάρρος που έχετε απέναντι στον ιδιοκτήτη, στον υπεύθυνο, μπορείτε να το ζητήσετε. Γενικά, εγώ θεωρώ πολύ θετικό να ζητάς πράγματα γιατί δείχνεις ενδιαφέρον, δείχνεις ότι σε νοιάζει αυτό που κάνεις. Ξέρεις τι μπορείς να του πεις, δεν έχουμε killer ball. Θέλουμε, ο πελάτης το ζητάει, πρέπει να φέρουμε. Δεν έχουμε τον τάδε ναργιλέ, τον οποίο το ζητάνε όλοι. Μήπως να βρούμε. Δεν έχουμε ατμοποιητή, δεν μπορούμε να καθαρίσουμε τους ναργιλέδες. Δεν έχουμε αρκετά καλού, δεν έχουμε τα κατάλληλα κάρβουνα. Εντάξει, μπορεί να φανεί ότι κάνετε παράπονα ή ότι γκρινιάζετε, αλλά δείχνει ότι νοιάζεστε και για το καλό και το δικό σας image και το πρόσωπό σας, το τι παρουσιάζει τον πελάτη και για την ίδια την επιχείρηση. Γιατί στην τελική επιχείρηση είναι αυτή που κερδίζει. Σκέψτε ότι χωρίς τον ατμοποιητή δεν καθαρίζεται πλήρως το λάστιχο αλλιώς. Ναι. Δηλαδή να το βυθίσεις σε νερό, δηλαδή στο δικό μου πόστο που δεν έχουμε ατμοποιητή, δεν μπορείς να καθαρίσεις. Δηλαδή να τα βάλεις σε νερό, να μουλιάσουν σε ζεστό νερό, να τα βγάλεις. Και πιστεύεις ότι με το λίγο νερό ζεστό που έχει περάσει μέσα με σαπούνι και μετά πώς θα να το βγάλεις. Δεν γίνεται. Ένα άλλο πολύ σημαντικό tip που έχω να αναφέρω και αυτό έχει προέρθει από πραγματικά εμπειρία πάνω στη δουλειά γιατί ο ναργιλές είναι ένα κομμάτι που αγαπάω, ασχολούμαι όλη μέρα, ψάχνομαι, πειραματίζομαι στο σπίτι κλπ. Αν δεν έχεις δουλέψει, δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό. Είναι ότι όταν υπάρχει μεγάλη πίεση πάνω στην δουλειά, όταν υπάρχει πολλές παραγγελίες μαζί, όταν γίνεται χαμός εντός εισαγωγικών, το πιο σημαντικό skill που μπορεί να έχει ένας ναργιλετζής είναι να παραλληλοποιεί τις διαδικασίες. Να μπορεί να βάλει στο μυαλό του μία σειρά σε αυτά που κάνει, ώστε να μην ξοδεύει νεκρό χρόνο πάνω σε πράγματα που μπορεί να γίνουν, βασικά να μην ξοδεύει τον ωφέλιμο χρόνο του πάνω σε πράγματα που μπορεί να γίνουν σε νεκρό χρόνο. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν να στρώνεις τον μπολ και να μην έχεις βάλει κάρβουνα. Και μετά να έχεις στρωμένο μπολ και να περιμένεις τα κάρβουνα. Πρέπει όλα να έχουν μία σειρά. Πρώτα θα βάλεις τα κάρβουνα, μετά θα πας στον πελάτη να πάρεις την παραγγελία, θα γυρίσεις στο πόστο, θα στρώσεις τον μπολ, θα το αφήσεις. Όταν έρθει η ώρα να βάλεις τα κάρβουνα, θα βάλεις τα κάρβουνα, θα το αφήσεις να ανάψει. Όλοι αυτοί οι χρόνοι που περνάνε 1, 2, 3, 5, 10 λεπτά πρέπει παράλληλα να κάνεις άλλα πράγματα. Οπότε, αν έχεις να στρώσεις 5 πύληνα, βάζεις κάρβουνα για 5 πύληνα, πας παίρνεις 5 παραγγελίες, γυρνάς στο πόστο σου, στρώνεις τα 2, τα 3, το 1, γυρνάς τα κάρβουνα, στρώνεις τα υπόλοιπα, βάζεις τα κάρβουνα και στα 5, μέχρι να ανάψουν τα πύληνα, ετοιμάζεις τους ναργιλέδες, χρειάζεται να βάλεις πάγο, χρειάζεται να τους μετακινήσεις από κάπου αλλού, βάζεις τα πύληνα πάνω στους ναργιλέδες, δοκιμάζεις ένα-ένα, σερβίρεις. Δεν γίνεται να περιμένεις, να έχεις μάλλον τις παραγγελίες και να μην έχεις βάλει τα κάρβουνα και να μην έχεις τρώσει τα πύληνα και να πηγαίνεις ας πούμε να αλλάξεις κάρβουνα. Δηλαδή είναι νεκρός χρόνος. Μπορείς τα κάρβουνα να τα αλλάξεις με το που σερβίρεις τους ναργιλέδες. Ας περάσουν 2, 3, 5 λεπτά. Οκ. Είπαμε ότι το service είναι πολύ σημαντικό και να δίνεις την προσοχή στον κάθε πελάτη, αλλά ταυτόχρονα
Δεν μπορείς να έχεις 5 πύληνα που ετοιμάζονται, έχουν μπει πάνω τα κάρβουνα και πρέπει να είσαι έτοιμος να τα σερβίρεις, και εσύ να είσαι έξω και να αλλάζεις κάρβουνα σε 10 τραπέζια. Είναι αδύνατο. Όχι δεύτερο tip, και άλλο tip. Όταν είσαι ναργιλετζής πρέπει να φαίνεσαι. Είναι μια νέα τάση ο ναργιλετζής να κρύβεται. Όχι απαραίτητα επειδή έχει πολλή δουλειά, γενικά πρέπει να είσαι συνέχεια έξω, δεν έχεις δουλειά. Να στέκεσαι ωραίος, καθαρός, ενώ έχει τύχει σε πολλά μαγαζιά να λέμε ότι πες το παιδί να έρθει. Να μην βρίσκεις τον αργιλετζή. Και να μην έρχεται. Πες το παιδί να έρθει και να μην έρχεται. Είναι κομμάτι της δουλειάς. Πάμε τώρα στο τεχνικό κομμάτι. Είχαμε μια κουβέντα τις προάλλες για αυτό που είπαμε ότι το μπολ πρέπει να ζεσταίνεται, να παίρνει το χρόνο του για να ετοιμαστεί εκτός. Χωρίς να έχει εφαρμοστεί πάνω στον αργιλέ. Ναι, είναι ένα ωραίο tip. Αυτό είναι κάτι λίγο πιο ειδικό. Σε περίπτωση που θέλετε, παιδιά, να είναι πιο βαρύ ο ναργιλές, σας τον έχουν ζητήσει πιο βαρύ, είναι καλό το πύληνο να ανάβει πάνω στον πάγκο, πάνω οπουδήποτε αλλού, όχι πάνω στον ναργιλέ. Ίσως και με κάποια καμπάνα για να επιταχύνετε τη διαδικασία. Όταν όμως το πύληνο μπαίνει πάνω στον ναργιλέ, επειδή υπάρχει το κρύο νερό από κάτω και ο αέρας που υπάρχει στον ναργιλέ είναι κρύος, αργεί περισσότερο να ανάψει. Οπότε αυτό είναι ένα tip ταχύτητας πιο πολύ. Παιδιά, όλα παίζουν ρόλο, έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες. Νομίζω ότι αν συνεχίσουμε να μιλάμε, μπορούμε να καθίσουμε εδώ 2-3 ώρες να βρίσκουμε tips. Και το άλλο tip που μου άρεσε είναι αυτό που είπαμε, ότι με το πρωτού ανάψει παίρνεις μια τζούρα και μετά το αφήνεις 2 λεπτά και δεν θα σου καεί. Επειδή διαχέεις τη θερμότητα πάνω στον καπνό. Εντάξει, αυτά είναι πιο technical issues. Νομίζω είναι λίγο πιο advanced επίπεδο. Σε πρώτη φάση νομίζω ότι. Να είστε καθαροί, να φαίνεστε. Να μην κάνετε τον πολλά βαρύ. Όλοι άνθρωποι είμαστε. Να είστε ευγενικοί, να προσπαθείτε να εξυπηρετείτε τους πελάτες. Και σκεφτείτε ότι αυτός που έρχεται να κάνει ναργιλέ κατά πάσα πιθανότητα είναι χαρμάνης. Οπότε. Μην παίζετε με τον πόνο. Proceed with caution. Τελευταίο tip από τη δική μου μεριά τουλάχιστον είναι ότι, παιδιά, είναι ωραίο να σερβίρουμε πελάτες τους οποίους τους γνωρίζουμε και να ξέρουμε ότι είναι καπνιστές και να έρχονται συχνά στο μαγαζί και να τους γνωρίζουμε. Για μένα δεν υπάρχει πιο ωραίο συναίσθημα από το να σερβίρω σε κόσμο ο οποίος δοκιμάζει τώρα ναργιλέ και ουσιαστικά μπαίνει στον κόσμο του ναργιλέ, γιατί αισθάνομαι ότι είναι ατομική μου ευθύνη εκείνη τη στιγμή να τους βάλω ομαλά και σωστά σε αυτή τη διαδικασία, να τους εξηγήσω 5 πράγματα. Πολύ τυχαίνει να μου πούνε τι είναι ο ξανθός, τι είναι ο μαύρος, τι διαφορά έχει, τι θα πει ελαφρύ, τι θα πει βαρύ. Για μένα προσωπικά είναι τεράστια χαρά να καθίσω 1-2-3 λεπτά να αφιερώσω τον πελάτη ώστε να του εξηγήσω 5 πράγματα. Και πραγματικά πιστέψτε με ότι η χαρά που θα δείτε στο πρόσωπό του όταν θα δοκιμάσει και θα το έχει ετοιμάσει κάτι το οποίο θα μπορεί να το καπνίσει και να το απολαύσει, πιστέψτε με, θα σας ανταμείψει στο τέλος. Όλοι οι πελάτες χρειάζονται τον χρόνο τους, δηλαδή και το κομμάτι της παραγγελίας είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό που αναφέραμε και τις προάλλες μεταξύ μας, ότι όση δουλειά και να έχεις, όσο και να βιάζεσαι, πρέπει να αντιμετωπίζεις τον κάθε πελάτη ξεχωριστά και όταν είσαι εκεί για αυτόν, να είσαι εκεί μόνο για αυτόν, να του αφιερώνεις πλήρως την προσοχή σου, να προσπαθείς να καταλάβεις τι σου ζητάει. Είναι καλύτερο να αφιερώσεις 3 λεπτά σε μια παραγγελία και να έχεις μια πεντακάθαρη εικόνα του τι θέλει ο πελάτης, παρά να αφιερώσεις 30 δευτερόλεπτα, να φύγεις από το τραπέζι και να πεις τώρα τι ακριβώς θέλει, δηλαδή τι θα του φτιάξω, να το πας στην τύχη, στο περίπου. Αυτά από μένα. Γενικά έχω δει πολλούς ναργιλετζίδες οι οποίοι επιδέχονται βελτιώσεων. Όλοι οι άνθρωποι επιδεχόμαστε βελτιώσεων φυσικά, αλλά νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο, αν κάποιος θέλει να εξελιχθεί, με 5-10 μικρές λεπτομέρειες μπορεί να κάνει τη διαφορά, γιατί δεν είναι κάτι που το βλέπεις από όλους. Δεν έχουν όλοι τα χαρακτηριστικά ή τις ικανότητες που αναφέραμε σε αυτό το βίντεο και θα ήταν χαρά μου στο μέλλον να βρω κάποιον ναργιλετζή που να μου πει: ξέρεις τι, είχα δει αυτό το βίντεο που είπες και με βοήθησε στη δουλειά μου, μου αύξησε τα tips ή αισθάνομαι καλύτερα, νιώθω ότι είμαι καλύτερος. Θα ήταν μεγάλη μου χαρά. Παιδιά, μας σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe εδώ. Ακολουθήστε μας στο Instagram. Ναι. Και γράψτε μας στα σχόλια τι άλλο θα θέλατε να δείτε, ίσως κάποιο άλλο βίντεο με συμβουλές ή κάτι άλλο έτσι τώρα που μπήκαμε σε αυτό το mood το πιο chill. Είμαστε εδώ στο καναπεδάκι, μας αράζουμε. Ο Γιώργος μας έχει στα όπα. Ναι, κανένα παράπονο. Όπα. Γιώργο, κανένα tip για ναργιλετζή. Και εσύ έχεις δουλέψει. Κι εγώ έχω δουλέψει. Κεράστε πύλη να μην είστε νόπανα. Εγώ θα έλεγα μην είναι τόσο βαρετή, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τι γεύση έχεις, φράουλα, Δεν λένε. Ρωτάς, μπανάνα έχεις? Α, ναι, έχω. Σήμερα μου. Καλύτερα να σκέφτεσαι από πριν πώς μπορείς να εξυπηρετήσεις τον πελάτη και να του παρουσιάσεις το τελικό προϊόν. Δηλαδή, μην του πεις: έχω μπισκότο, μπανάνα, σου φτιάξω. Ας τα βάλω μαζί να κάνουμε ένα μπανόφι. Μπορείς να πεις: θα σου φτιάξω ένα μπανόφι το οποίο δεν θα το έχεις ξαναδοκιμάσει ποτέ.
Αυτό είναι how to make the most out of... Σήμερα πήγα σε ένα αργυλοδάδικο και λέω τι έχεις. Μήλο, κάκτο, σταφύλι, λεμόνι. Α, λέει, έχω και φιστίκι. Λέω μπανάνα, έχω μου λέει. Λέω παγωτό μπισκότο, έχω μου λέει. Τι θα βγάζαμε το τσιγκέλι. Λέω άμα βάλουμε 50, 30 και 20, μου λέει θα βγει τέλειο. Εντάξει, αυτό είναι στο κομμάτι της δημιουργικότητας. Αν θέλει κάποιος να είναι δημιουργικός, μπορεί πραγματικά να πουλήσει πάγος εσκιμώους. Δηλαδή, ό,τι γεύση και να έχει. Και μου λέει τι ψάχνει, τέλει δεν πήραμε αυτό. Και μου λέει, το έκανα πίσω, λέει, και καταπληκτικό. Λέει δεν τα παίρνει ο κόσμος, λέει, οπότε δεν τα προτείνω. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά. Αυτές οι μικρές λεπτομέρειες κάνουν διαφορά. Το να είσαι σε ένα πόστο που οι άλλοι 10 που δουλεύουν τις μέρες που δεν δουλεύεις εσύ πουλάνε σταφύλι, μήλο, κάκτο. Εσύ να πας σε ένα πελάτη και να του πεις: μπορούμε να φτιάξουμε μια φρουτοσαλάτα. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα iced tea σταφύλι. Ένα apple martini. Είναι πολύ εύκολο να εντυπωσιάσει τον πελάτη με μια ελάχιστη προσπάθεια και όντως να τον εντυπωσιάσει και στην πράξη, δηλαδή, όχι μόνο λόγια. Πολλά τα tips. Ελπίζω να κρατήσατε σημειώσεις. Αν όχι, μπορείτε να ξαναδείτε το βίντεο από την αρχή. Εδώ είμαστε. Εδώ θα είμαστε, θα τα ξαναπούμε, θα πούμε πολλά. Στο επόμενο βίντεο θέλω να έχουμε λίγο beef. Πάντα έχουμε beef. Πάντα έχουμε beef, αλλά θέλω να βγάλουμε τα εσώψυχα μας στη φόρα. Μείνετε συντονισμένοι, έρχονται πολλά. Ήμουν ο Μίσα, ήταν ο Δημήτρης, ψηφιακά μέρα ήταν ο Τζίο. Ήμασταν οι Σεφ, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Bye.